Διευρυμένο είναι τελικά το πεδίο του μειωμένου ΦΠΑ στα μεταφορικά μέσα μετά τις ανακοινώσεις της κυβέρνησης, καθώς δεν περιορίστηκε στο τουριστικό πακέτο, αλλά κάλυψε και τις αστικές συγκοινωνίες, κάνοντας έτσι πιο ελαφρύ το κόστος για τις μετακινήσεις των εργαζομένων. Το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών θα εισηγηθεί στην κυβέρνηση να πέσει στο 1 ευρώ και 20 λεπτά το εισιτήριο στις αστικές συγκοινωνίες από την 1η Ιουνίου μέχρι τις 31 Οκτώβρη, που θα ισχύσει ο μειωμένος ΦΠΑ στο 13%, δήλωσε ο Υπουργός Κώστας Καραμαλής, μιλώντας στην τηλεόραση του Sky. Περιμένουμε, ναι, ανακοινώθηκε, περιμένουμε να έρθει η υπουργική απόφαση, η οποία θα καθορίσει τις τιμές. Ξέρετε, όλες οι τιμές, επειδή είναι σε διατίμηση όλο το επάγγελμα, όλες οι μεταφορές όσον αφορά τις επιβατικές είναι σε διατίμηση, και θα μας έρθει υπουργική απόφαση, η οποία θα καθορίζει τις τιμές. Ναι, αυτό εδώ το από 24 σε 13 που θα πάει το 11% θα το υποφεληθεί ο επιβάτης και περιμένουμε την υπουργική απόφαση. Όπως έχουν εξαγγείλει και θα έλεγα πιο μπροστά ήταν αίτημα της αστικής συγκοινωνίας από την Ομοσπονδία μας, είχε κατατεθεί πρόταση πριν, θα έλεγα, τον ιό, την πανδημία, είχαμε πει για μείωση του ΦΠΑ Α. Ναι, ο υπουργός, ο Κώστας ο Καραμαλής, το είδε θετικά, πάρα πολύ θετικά, και είπε θα είχε σύσκεψη με τους επιτελείς και περιμέναμε την θετική εξέλιξη. Πέρα από την πανδημία, ξαφνικά επανήλθαμε πάλι στο θέμα για τη μείωση του ΦΠΑ, γιατί όπως καταλαβαίνετε εμείς τα εισιτήρια είναι στον απλό πολίτη, δεν είναι δηλαδή εισιτήριο αναψυχής και τα λοιπά. Δεν είναι δηλαδή στον τουρισμό. Οπότε με τη μείωση της εξαγγελίας του πρώτα του Πρωθυπουργού και κατόπιν του Υπουργού που θα υπάρξουν και με τις υπουργικές αποφάσεις που θα μας δοθούν, θα υπάρξει και μείωση του εισιτηρίου. Ο κόσμος φαίνεται πάντως ότι προσαρμόζεται στη νέα κατάσταση, καθώς σιγά σιγά τα πράγματα επανέρχονται στην κανονικότητα. Σιγά σιγά δηλαδή που μπαίνουμε στο ρυθμό, θα έλεγα εγώ, ανάλογα και εμείς έχουμε προσθέσει τα δρομολόγια και έχουμε ακόμη ένα 40% με 30% να προσθέσουμε δρομολόγια. Γιατί όπως ξέρετε δεν έχουμε τους φοιτητές, οι φοιτητές στο πανεπιστήμιο που έχουμε και κάτω στα πρώην ΤΕΗ δηλαδή, και τα ΤΕΦΑ είναι κλειστά, δεν έχουν λειτουργήσει ακόμα, το νοσοκομείο άρχισε, μπαίνει στους ρυθμούς, οπότε σιγά σιγά, ας πούμε, και τις υπόλοιπες γραμμές, αρχίζει σιγά σιγά ο κόσμος αναδιπλώνεται. Θα έλεγα ότι ο κόσμος άρχισε, θα έλεγα στην αρχή δειλά-δειλά, να χρησιμοποιεί τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Είναι επιφυλακτικός, θα έλεγα είναι πάρα πολύ πειθαρχημένος, έχουν οι περισσότεροι φορούν τις μάσκες προστασίας και πέρα από αυτό και τους κάνουμε δηλαδή τις συστάσεις που πρέπει αυτοί που δεν τις είχαν στις αρχές και βλέπουμε τώρα ότι είναι σε ένα πάρα πολύ μεγάλο βαθμό, ικανοποιητικό βαθμό θα έλεγα, ότι τα πράγματα πάμε προς την ομαλότητα. Από τη Δευτέρα και μετά βλέπουμε ότι υπάρχει μία αύξηση στο επιβατικό κοινό, γι' αυτό και εμείς μέρα με την ημέρα αυξάνουμε τα δρομολόγια. Δηλαδή έχουμε μπει τώρα σε μία τροχιά η οποία σε καθημερινή βάση όσο πάει επιταχύνουμε κιόλας και βλέπω ότι τώρα μέχρι και σήμερα, ας το πούμε, είμαστε περίπου στο 80% των δρομολογίων. Δηλαδή απομένει άλλο ένα 20%, μόλις λίγο αυξηθεί η επιβατική κίνηση, μόλις ανοίξουν τα σχολεία, τα δημοτικά κτλ, θα έρθουμε στην αρχική κατάσταση. Δηλαδή περίπου 100% των δρομολογίων. Αξίζει να σημειωθεί πάντως ότι από τη μείωση του ΦΠΑ στις μεταφορές εξαιρούνται τα ταξί. Χθες τα συνδικαλιστικά μας όργανα ήταν κάτω στην Αθήνα στο γραφείο του Υπουργού. Εμείς δεν είμαστε μέσα σε αυτούς που θα μειωθεί ο συντελεστής του ΦΠΑ από 24 σε 13. Γνωρίζετε το λόγο? Δεν γνωρίζω το λόγο, όχι. Αυτή η μείωση αφορά είτε για λίγους μήνες, είτε για να είναι ΣΑΗ. Δεν θα είναι το ταξί μέσα δυστυχώς. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό.